Papa. Oui. Pourquoi ils veulent me faire du mal? Parce que t'as vu quelque chose que t'aurais pas dû voir. Δράση, μυστήριο και γαλλική κουλτούρα στην ταινία του Fred Cavaillé Mea Culpa. Ο γιος ενός πρώην αστυνομικού βρίσκεται σε λάθος μέρος στη λάθος στιγμή και γίνεται μάρτυρας μαφιόζικης επίθεσης. Οι αδίστακτοι δράστες βάζουν ως στόχο να βγάλουν από τη μέση το αγόρι. Την επιχείρηση σωτηρίας του αναλαμβάνουν πρώην συνάδελφοι του πατέρα του, Σιμών. Δεν προσπάθησα να μιμηθώ το αμερικανικό σινεμά. Είναι γαλλική ταινία που πλησιάζει τον αγγλοσαξονικό κινηματογράφο αλλά και τον κορεατικό, για παράδειγμα. Η βάση όμως είναι μια ανθρώπινη ιστορία με χαρακτήρες που τρέχουν για καλό σκοπό. Ο Σιμών εκδιώχθηκε από το αστυνομικό σώμα πριν από 6 χρόνια όταν ενεπλάκησε τροχαίο με 3 θύματα. Οι συνάδελφοί του τον βοηθούν να σώσει το γιο του. Ο Βανσάν έχει τον απαιτούμενο ρυθμό. Όταν παίζεις μαζί του, επιβάλλει ένα ρυθμό που κάνει τους διαλόγους να ρέουν. Το χρόνο να μοιάζει ζωντανός. Από τη στιγμή που κάνει ταινία, δίνει το 2000% σε κάθε δευτερόλεπτο της ταινίας. Υπάρχει γενναιοδορία στον τρόπο που παίζουμε. Δεν παίζουμε, είμαστε εμείς. Qui fait que, comme il l'a expliqué tout à l'heure, on ne joue pas, on est. Το Mea Culpa είναι η πρώτη ταινία στην οποία βρίσκονται μαζί Guy Lelouch και Vincent Lindon. Ah, j'aime bien comment il parle, lui. C'est bien. Μου αρέσει όπως μιλάει, είναι αυτό που θέλω να ακούσω. Η φράση του φτάνει σε μένα με τρόπο που μπορώ να την πάρω και να του την ξαναπώ. Ορίστε, βγαίνω από το αυτοκίνητο, θα δω το σκηνοθέτη και θα τον χτυπήσω στην πλάτη. Έβαλε το κράνος έτσι και είπα, άψογο. Ο Fred Cavaillé δεν είχε ως στόχο τη δημιουργία δύο υπερηρώων που δεν βάλλονται. Αντιθέτως, προσπάθησε να παρουσιάσει με ρεαλιστικό τρόπο τους χαρακτήρες. Πολλά συναισθήματα, ευαισθησία και δίκαια έχει αυτό τον τίτλο. Ανακαλύπτεις πράγματα. Το λάτρεψα, θα κάνει επιτυχία. Με συνεπήρε από την αρχή μέχρι το τέλος. Πολύ καλό. Δεν υπάρχει πολλή βία, ταιριάζει με την ταινία. Υπάρχει ισορροπία, δεν υπάρχει βία χωρίς λόγο, υπάρχει σκοπός. Πολύ καλό. Πολύ καλή ταινία. Δεν χαλαρώσαμε καθόλου. Απίστευτα ενδιαφέρουσα ταινία. Το Mea Culpa προβάλλεται ήδη στη Γαλλία και το Βέλγιο.